Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι σε μία ακόμη εκπομπή μας εδώ στην Εγνατία Τηλεόραση. Ξεκινάμε και σήμερα με ένα θέμα ιδιαίτερο. Θα μιλήσουμε καταρχήν για το κάπνισμα. Το κάπνισμα είναι μια κακή συνήθεια, θα λέγαμε, που είναι αιτία θανάτου στις ανεπτυγμένες χώρες και όπως βλέπουμε εδώ οι καπνιστές πεθαίνουν κατά μέσα όρο 7 χρόνια νωρίτερα από αυτούς που δεν καπνίζουν. Έχουμε φέρει σήμερα εδώ από την εταιρεία Βιταμέλεια τον κύριο Λάμπρο Γερακούλια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα για εσάς. Θα συζητήσουμε σήμερα ένα θέμα ιδιαίτερο, θα έλεγα, και θα μιλήσουμε και για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Κάτι το οποίο υπάρχει στη Βιταμέλεια, κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερο και αφήνω το λόγο σε εσάς να ξεκινήσουμε λίγο τη συζήτησή μας, ότι έχουν ακουστεί πολλά πράγματα σχετικά με τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, ότι είναι επικίνδυνα, ότι βλάπτουν. Έχουμε μπερδέψει λίγο κάποιες έννοιες και θα θέλαμε να μας ξεμπερδέψετε λίγο αυτές τις έννοιες και να μας δώσετε το σωστό δρόμο. Ωραία. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε από το Βιταμέλεια. Το Βιταμέλεια λοιπόν είναι ο διακριτικός τίτλος που σημαίνει καλύτερη ζωή, ο διακριτικός τίτλος της ελληνικής εταιρείας πρόληψης υγείας και περιβάλλοντος. Μία τέτοια εταιρεία λοιπόν δεν θα μπορούσε να μην χρησιμοποιήσει το Πανεπιστήμιο για το τμήμα φαρμακολογίας ώστε να μπορέσει να δώσει λύση στον καπνιστή. Αυτό είναι αυτό που κάναμε εμείς. Ήρθαμε δηλαδή για άλλη μια φορά να δώσουμε λύση στους καπνιστές. Και όχι να το πούμε ενός καπνιστή κόψε το τσιγάρο, να τον βοηθήσουμε να απεξαρτηθεί από την νοικοτήνη. Από την νοικοτήνη, από την κίνηση. Δεν είναι μόνο νοικοτήνη. Ξέρετε, είναι κάτι, πολλά πράγματα. Είναι λίγο μύθος η νοικοτήνη, ότι είναι μόνο η νοικοτήνη. Η νοικοτήνη είναι 48 με 72 ώρες ιστορία. Δηλαδή αν καταφέρει κάποιος, ναι ακριβώς, δηλαδή αν καταφέρει κάποιος να κρατηθεί αυτές τις ώρες, δηλαδή 3 ημέρες, με λίγα λόγια, 2 με 3 ημέρες, τότε έχει τελειώσει η ιστορία της νοικοτήνης, η οποία ερεθίζει κέντρα ευχαρίστησης στον εγκέφαλο και παράγει ενδοφρίνες, που είναι οι ορμόνες χαράς κτλ. Όμως αυτό που έχει να πολεμήσει κυρίως είναι η κίνηση. Από εκεί και πέρα. Πέρα από την νοικοτήνη δηλαδή, έχει να πολεμήσει την κίνηση. Η κίνηση που γίνεται πλέον συνήθιο και αυτό θέλουμε να κάνουμε μια κίνηση και... Η κίνηση, το ότι κάτι θέλει να βάζει στο στόμα του, το ότι νιώθει ότι κάτι περνάει στον πνεύμονα και καπνίζει και ένας ατμός. Όλο αυτό εμείς το έχουμε καταφέρει, βρήκαμε τον τρόπο. Όχι με το ηλεκτρονικό τσιγάρο, εμείς δεν έχουμε ηλεκτρονικά τσιγάρα. Ηλεκτρονικά τσιγάρα υπάρχουν πάρα πολλά καταστήματα, στην αγορά κάποιος μπορεί να βρει όποιο θέλει. Εμείς πήγαμε στο υγρό που χρησιμοποιείται για όλα τα ηλεκτρονικά τσιγάρα. Αυτό χρησιμοποιείται μέσα στο φίλτρο. Δεν είναι φίλτρο, το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι μια συσκευή. Η οποία ατμίζει. Για να μπορέσει λοιπόν να ατμίσει, έχει μπαταρία, έτσι φορτίζεται όπως το κινητό μας. Δεν τα ξέρουμε, γι' αυτό σας λέμε τώρα να μας το εξηγήσετε. Πληροφορία περνάω. Λοιπόν, φορτίζει όπως το κινητό μας, το φορτίζουμε ας πούμε, και του βάζουμε μέσα κάποιο υγρό, κάποιο έλαιο συγκεκριμένα είναι, για να μπορέσει με τη θερμοκρασία να δημιουργήσει έναν ατμό. Και κάποιος λοιπόν καπνιστής, αν θέλει να ατμίσει, να αντικαταστήσει εν μέρη το κάπνισμα. Καλά το είπατε, εν μέρη, στην αρχή εν μέρη είναι. Εν μέρη, γιατί να σας πω κάτι, έχει πολύ μεγάλη σημασία να αντιληφθεί κάποιος ότι δεν πρέπει να κόβουμε το τσιγάρο μπαμ, ξαφνικά, μαχαίρι. Το μαχαίρι έχει και τα καλά του, όμως έχει και τα αρνητικά. Τα αρνητικά, ένα από τα αρνητικά είναι το ότι δημιουργούμε σοκ στον οργανισμό. Στρεσάρεται εκείνη τη στιγμή και για τις επόμενες ημέρες έχει μια ορμονική διαταραχή. Η οποία πού μπορεί να οδηγήσει, σαν από την ολιστική ιατρική που ασχολείστε εσείς, να μας πείτε μερικά πράγματα? Θα μπορεί να οδηγήσει σε πολλούς, δηλαδή πρώτα απ' όλα κάποιος παίρνει βάρος. Γιατί αρχίζει να τρώει λέμαργα, θέλει να απασχολήσει. Δεύτερον, έχει νεύρα. Οι άνθρωποι, οι καπνιστές οι οποίοι έχουν προσπαθήσει κατά διαστήματα να κόψουν το τσιγάρο, αυτό θα το έχουν βιώσει. Τα νεύρα και το ότι τρώνε υπερβολικά. Πονοκεφάλους και τέτοια συμπτώματα μπορεί να έχει κάποιος. Αυτή μπορεί να έχει κάποιος το πρώτο διήμερο, τριήμερο όπως είπαμε, που είναι έλλειψη της νοικοτήνης. Σαν στερητικό σύνδρομο, ας το πούμε.
Έτσι, αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να μπορέσει κάποιος με κάποιους έμεσους τρόπους να αντικαταστήσει το τσιγάρο, και ερχόμαστε εδώ να πούμε τώρα και να δούμε και την κάρτα η οποία υπάρχει και θα περάσει λίγο στους δέκτες μας. Αυτό το υγρό από τι αποτελείται και αν είναι βλαβερό ή δεν είναι βλαβερό? Φυσικά δεν είναι βλαβερό, γιατί είναι βιολογικό, αυτό θα έλεγα, το προϊόν. Δεν θα το σκεφτούμε έτσι. Πώς θα το σκεφτούμε? Θα το σκεφτούμε ως εξής, για να δώσουμε στους τηλεθεατές σας τώρα μία γραμμή. Ναι. Έχουν ακουστεί πολλά για τα ηλεκτρονικά τσιγάρα. Ότι δεν εδώ είναι καλά. Εδώ βλέπουμε την κάρτα, ναι. Βλέπουμε ότι είναι με πράσινο τσάι και πυκνογενόλη. Ναι. Βλέπετε λοιπόν ότι έχει μέσα ουσίες οι οποίες καθαρίζουν τον πνεύμονα και κάνουν και απόπτωση σε καρκινικά κύτταρα του πνεύμονος σε περίπτωση που υπάρχουν. Σε εισπνοή του υγρού αυτού. Ναι, όταν το χρησιμοποιεί κάποιος στο ηλεκτρονικό του τσιγάρο. Άρα εισπνέοντας, ατμίζοντας αυτόν τον ατμό, βοηθάει, όχι μόνο δεν κάνει κακό, αλλά βοηθάει και τον πνεύμονα να καθαρίσει και να κάνει και απόπτωση, δηλαδή να θανατώσει τα καρκινικά κύτταρα του πνεύμονος που τυχόν έχουν δημιουργηθεί. Ναι, ναι. Επειδή όμως έχουν ακουστεί πολλά για τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, θα είναι καλό να πούμε το εξής. Ας υποθέσουμε ότι αυτό το χημικό, οποιοδήποτε χημικό υγρό κυκλοφορεί έξω στην αγορά. Δεν μιλάμε για το δικό μας, το οποιοδήποτε, έτσι. Ας πάρουμε το χειρότερο από αυτό που κυκλοφορεί. Οι ουσίες οι οποίες περιέχει μέσα πόσες είναι? 5, 10, 15? Πόσες μπορεί να είναι? Χημικές ενώσεις είναι. Ναι. Τόσος περίπου. Το τσιγάρο όμως το κανονικό έχει 4.000 ουσίες, εκ των οποίων πάρα πολλές από αυτές έχουν αποδειχθεί ότι είναι καρκινογόνες. Και αυτές που δεν έχουν αποδειχθεί ακόμα, σίγουρα είναι βλαβερές. Άρα μην προσπαθούμε να πούμε, δηλαδή στο ηλεκτρονικό τσιγάρο και όλες βλαβερές να είναι. Πάλι καλό κάνει. Πάλι οπωσδήποτε, δηλαδή ας το σκεφτούμε έτσι απλά, αρχικά. Μετά από εκεί και πέρα μπορεί κάποιος να πει ότι ποιο υγρό θα εμπιστευτώ. Ακριβώς. Εδώ μιλάμε για ένα υγρό το οποίο έχει εκείνη διαφοροποίηση, ακριβώς. Εδώ μιλάμε για ένα υγρό ηλεκτρονικού τσιγάρου το οποίο έχει ΦΠΑ όσο έχει το ψωμί, το τυρί, τα μακαρόνια. Είναι οικονομικό. Είναι το μοναδικό, όχι, το λέω από θέμα κατηγορίας. Ανήκει στα τρόφιμα. Κανένα άλλο υγρό δεν υπάρχει που να ανήκει στα τρόφιμα. Άρα καταλαβαίνουμε λοιπόν ένα υγρό το οποίο ανήκει στα τρόφιμα, κάλλιστα μπορούσαμε να το έχουμε σε ένα γλυκό μέσα, τις ουσίες αυτές, σε ένα διατροφικό, σε οπουδήποτε, θα μπορούσαμε να το βρούμε και να το φάμε. Ναι. Άρα λοιπόν σίγουρα δεν μας κάνει κακό. Και το ότι μας κάνει καλό έρχονται οι μελέτες να το επιβεβαιώσουν. Με λίγα λόγια θέλω να πω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καπνιστής και επιθυμεί να έχει την υγεία του παράλληλα με το πάθος, με την ευχαρίστηση την οποία νιώθει καπνίζοντας, πρέπει οπωσδήποτε να βάλει στη ζωή το ηλεκτρονικό τσιγάρο και να καταφέρει σιγά σιγά, υπάρχει τρόπος συγκεκριμένος, να μειώσει, να αντικαθιστά το βλαβερό τσιγάρο. Ναι, τα τσιγάρα, και να μείνει στο τέλος να καπνίζει 5 τσιγάρα την ημέρα μαζί με ηλεκτρονικό τσιγάρο. Αυτά τα 5 τσιγάρα την ημέρα ξέρουν οι καπνιστές πολύ καλά ότι είναι αυτά που ευχαριστιόνται. Ναι, ναι. Από εκεί και πέρα μπορούν να κάτσουν εκεί για αρκετό διάστημα και το πότε θα το οριστικοποιήσουν το κόψιμο είναι δικό τους θέμα. Εκείνοι θα το αποφασίσουν. Όμως με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή τεμαχίζοντας 5 τσιγάρα τη βδομάδα και αντικαθιστώντας την κίνηση, προσέξτε τώρα, γιατί έχουμε να πολεμήσουμε την κίνηση. Αφενός με την κίνηση, τη συνήθεια, το άτμισμα, και αφετέρου το ότι η νοικοτήνη, η έλλειψη νοικοτήνης δεν είναι μεγάλη αλλά είναι πολύ μικρή, άρα αυτοί οι άνθρωποι δεν θα χάσουν τη συνήθεια, δεν θα εκνευριστούν ποτέ, δεν θα πάρουν βάρος και υπάρχει ένας ανέμακτος τρόπος, ανώδυνος, για να κόψουν το να μπορέσουν να φτάσουν εκεί που είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εγώ θα ήθελα, επειδή φαντάζομαι ότι και πολλοί κόσμος θα το ρωτάει αυτό, να μιλήσουμε λίγο για το πράσινο τσάι, για τις ιδιότητές του και για την πυκνογενόλη και τις ιδιότητές της, που βρίσκονται δύο αυτά συστατικά μέσα στο υγρό του μπιο. Υπάρχουν και άλλες ουσίες, υπάρχει κουρκουμίνη, υπάρχουν και άλλα. Όμως αυτό που θέλω, θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο για να καθίσουμε να αναλύσουμε. Αυτό όμως που μπορούμε να πούμε επιγραμματικά είναι ότι αυτές οι ουσίες, υπάρχει τεράστια βιβλιογραφία από πίσω βάσει μελετών, οι οποίες κάνουν αντιοξίδωση. Δηλαδή το green tea, εντάξει, το ξέρουν όλοι, το πράσινο τσάι, ότι είναι αντιοξιδωτικό και είναι εξαιρετικό, ναι, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Την πυκνογενόλη, που είναι ίσως λίγο άγνωστη για τους τηλεθεατές, θα σας πω ότι είναι μια ουσία
που προέρχεται από το φλοιό ενός πεύκου που λέγεται Pinus maritima και υπάρχει μόνο στη Γαλλία, στη Νότια Γαλλία. Υπάρχει ένα δάσος εκεί, όπως έχουμε δηλαδή στην Ελλάδα τη μαστίχα χείου που είναι μοναδική σε όλο τον πλανήτη, δεν υπάρχει πουθενά αλλού παραγωγή μαστίχας, δεν ευδοκιμεί δηλαδή. Έτσι και αυτή η πυκνογενόλη, αυτό το δέντρο, το Pinus maritima, ένα παραθαλάσσιο πεύκο, το οποίο ευδοκιμεί μόνο στη Νότια Γαλλία. Ο φλοιός του λοιπόν έχει μια ουσία, το χείλισμα από το φλοιό του είναι η πυκνογενόλη αυτή η ουσία. Η οποία χρησιμοποιείται στο βιολογικό υγρό για το άτμισμα που μπορούμε το χρησιμοποιούμε λοιπόν μέσα, γιατί εκτός των άλλων κυκλοφορεί και σαν συμπλήρωμα διατροφής πυκνογενόλης. Αυτό θα έλεγα, υπάρχει μέσα στη βιταμέλεια και ένα τέτοιο προϊόν. Και όχι μόνο στη βιταμέλεια, υπάρχει σαν συμπλήρωμα διατροφής γενικά. Και σας πληροφορώ ότι είναι το τούμπο φλό των αρτηριών. Δηλαδή καθαρίζει τις αρτηρίες. Για θρομβοφλεβίτιδες θα έλεγα ότι περισσότερο παραπέμπει το μυαλό μου το θέμα της πυκνογενόλης. Ναι, δεν αφήνει τα αιμοπετάλια να ενώνονται στους καπνιστές. Τώρα πάμε σε άλλη συζήτηση βέβαια. Σίγουρα υπάρχει και φαρμακευτικό σκεύασμα. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι από εκεί που θα πάρουμε, δεν λέω το όνομά του τώρα γιατί είναι πολύ γνωστό σε πολύ κόσμο ποια συσκευασία κυκλοφορεί. Η πυκνογενόλη με τη μορφή τη φυτική είναι ό,τι καλύτερο για να καθαρίσουμε τις φλέβες. Γενικά πάντα να ξέρουμε ότι είναι σημαντικό τα συμπληρώματα τα οποία χρησιμοποιούμε να έχουν ΦΠΑ όσο έχει τα τρόφιμα. Το τρόφιμο. Να μπορούμε να το εξετάζουμε αυτό και βέβαια να εμπιστευόμαστε μια σοβαρή εταιρεία, γιατί είναι αλήθεια ότι κυκλοφορούν πάρα πολλά. Κάποιος μπερδεύεται και λέει τι να πρωτοπάρω, τι είναι καλύτερο. Ακριβώς, ναι. Επειδή ξέρετε, όλα τα συμπληρώματα διατροφής, τα διατροφικά γενικώς, είναι μια μεγάλη ιστορία, όπως είναι και το ελαιόλαδο. Λέει κάποιος, ποιο ελαιόλαδο να πάρω? Ναι. Ποιο απ' όλα. Δηλαδή πάει στο σούπερ μάρκετ μέσα και βλέπει 15 μάρκες. Εκεί πέφτουν και οι διαφημίσεις και νομίζω ότι ο κόσμος λίγο αποπροσανατολίζεται. Στο δικό μας το θέμα όμως πιστεύω ότι η ενημέρωση και τα σεμινάρια που γίνονται, επανέρχομαι εγώ και σε αυτό το θέμα γιατί είναι σημαντικό, είναι βασικός παράγοντας για να μας, όχι να μας πείσει, να μας κάνει να καταλάβουμε ποιο είναι το πιο σωστό και αυτό που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε εμείς. Εσείς γνωρίζετε πολύ καλά ότι η πληροφορία η οποία δίνουμε είναι τεράστια, είναι δωρεάν και μπορούν οι τηλεθεατές σας εύκολα με ένα τηλεφώνημα, τα τηλέφωνα περνάνε από την τηλεόραση. Ακριβώς. Άρα λοιπόν μπορούν εύκολα να ενημερωθούν για το πότε γίνονται ποιες μέρες εδώ στη Θεσσαλονίκη, ώστε να ενημερωθούν, να έρθουν να παρακολουθήσουν και να ξέρουν τι κάνουν. Δηλαδή ξεκινάμε από το πώς θα επιλέξουμε προϊόντα στο σούπερ μάρκετ που θα βάλουμε σπίτι μας. Δηλαδή ξεκινάμε από εκεί. Πώς τους μαθαίνουμε να διαβάζουν την ετικέτα. Τους μαθαίνουμε, το λέμε, γιατί ουσιαστικά τα σεμινάρια τα κάνετε εσείς, να το πούμε αυτό, ότι τα σεμινάρια γίνονται από εσάς σε συγκεκριμένο χώρο και γίνονται και μάλιστα σε αυτά τα σεμινάρια γίνονται διάφορες ασθένειες από πού ξεκινάνε και πώς προέρχονται και τι μπορούμε να κάνουμε για αυτές. Έτσι δεν είναι? Μας ενημερώνεται κάθε φορά μία ασθένεια, ας πούμε, οστεοπόρος, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς να προφυλαχτούμε, πώς μπορούμε να πάρουμε κάτι που να μας βοηθήσει. Για το τσιγάρο μας δώσατε 1002 πράγματα, μας είπατε πόσο κακό είναι, πόσο βλαβερό είναι, είδαμε και κάποια βιντεάκια τα οποία έχουμε να δείξουμε και εδώ σήμερα. Ναι, είναι όλα τα βιντεάκια. Ξέρετε κάτι, έχει πολύ μεγάλη αξία. Τώρα ο κόσμος όλος γνωρίζει ότι ναι, το τσιγάρο κάνει κακό. Ωραία, τι καινούργιο μας λες? Το θέμα δεν είναι αυτό, αυτό δεν είναι βοήθεια. Το να βρεθεί άλλος ένας που να πει το τσιγάρο είναι κακό. Το ξέρουν πια. Το θέμα είναι τι έχεις να μου προσφέρεις διαφορετικό. Έχεις κάτι να μου δώσεις, μια λύση η οποία αυτή η λύση θα μπορώ να την εφαρμόσω. Δεν είναι λύση από το κόφτω. Ακριβώς, όλοι το λένε αυτό, όλοι προσπαθούν. Εμείς λοιπόν αυτό που μαθαίνουμε στους ανθρώπους που επιθυμούν πραγματικά να μην χάσουν την απόλαυσή τους, αλλά να βελτιώσουν την υγεία τους. Αυτό λοιπόν τους δίνουμε, αυτή τη λύση. Και εκεί είναι διαφορά η μεγάλη. Εγώ θα έλεγα ότι βασικό είναι γιατί ο κόσμος αρχίζει να αναρωτιέται τώρα πού μπορεί να το βρει αυτό το βιολογικό υγρό που πείτε μας εσείς πόσο ο κόσμος μπορεί να απευθυνθεί στα τηλέφωνα. Έχουμε κάποια τηλέφωνα, έχουμε και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη κάποιες διευθύνσεις και στην Κύπρο τώρα κάνατε σημαντικές προσπάθειες από το διαδίκτυο. Ο κόσμος μας παρακολουθεί την εκπομπή μας, μπορεί να μπει και στο site της Βιταμέλεια, να πάρει πληροφορίες και από εκεί το vitamelia.gr. Βρίσκονται αναρτημένα όλα όσα κάνετε. Βγάζετε και μια πολύ ωραία εφημερίδα κατά διαστήματα.
Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ νομίζω κάθε ότι μήνα βγαίνει. Κάθε μήνα είναι ενημερωτική. Ουσιαστικά κάθε φορά υπάρχει κάτι καινούριο και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό τα σεμινάρια που λέμε. Μαθαίνουμε να προφυλάσσουμε τον εαυτό μας σε αυτές τις δύσκολες εποχές που ζούμε, θα έλεγα, γιατί βαλόμαστε από παντού. Και το νερό και η ρήπη και τα φαγητά και όλα, και είναι μια προστασία οι συμβουλές που μας δίνετε καταρχήν και τα σκευάσματα που παίρνουμε από εσάς. Νομίζω ότι οι τιμές είναι πολύ καλές. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Ο στόχος μας είναι να δώσουμε φυσικές λύσεις στον σημερινό άνθρωπο, ο οποίος βάλεται από παντού και δεν βλέπει αύριο στην υγεία του. Δηλαδή έχουμε ασθένειες, αυτό είναι το σημαντικό και αυτό είναι το στενάχωρο. Έχουμε ασθένειες οι οποίες σου λένε θα πίνεις χάπια μέχρι να πεθάνεις. Ναι. Και δεν υπάρχει τρόπος να βελτιωθεί το αίτιο, αλλά μόνο το σύμπτωμα. Προσπαθούμε λοιπόν και έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα, προσπαθούμε να δίνουμε λύσεις σε ανθρώπους, βοήθεια, πέρα από την κλασική φαρμακευτική την οποία ακολουθούν, με ποιον φυσικό τρόπο μπορούν να βοηθήσουν παράλληλα. Ναι. Αυτά γίνεται συνεργεία, έτσι. Η ολιστική ιατρική επεμβαίνει σε αυτό. Η ολιστική είναι συμπληρωματική.